Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα κάνουμε ένα σύντομο μάθημα με σκοπό να μάθουμε όλοι πώς να λύνουμε μία εξίσωση πρώτου βαθμού. Ας ξεκινήσουμε με ένα παράδειγμα. Παραδείγματος χάρη έχουμε. Θέλουμε να λύσουμε την εξίσωση χ και 2 ίσον 5. Στο δημοτικό θα μας μάθαιναν να σκεφτόμαστε ως εξής. Έχουμε τον αριθμό 2, τι πρέπει να προσθέσουμε στο 2 για να γίνει 5 το αποτέλεσμα. Άρα χ ίσον 3. Αυτός ήταν ο τρόπος του δημοτικού. Με την σκέψη. Που δεν είναι και κακός, αλλά δεν έχει εφαρμογή αυτός ο τρόπος, δεν είναι εύκολα κατανοήσιμος σε μεγαλύτερες και πιο πολύπλοκες εξισώσεις. Πάμε να δούμε τον τρόπο του γυμνασίου. Με την ίδια εξίσωση. Έχουμε χ και 2 ίσον 5. Αυτό που κάνουμε είναι να χωρίζουμε γνωστούς από αγνώστους. Αρχικά θα πρέπει να καταλάβουμε ποιος είναι ο άγνωστος. Ο άγνωστος είναι πάντα το γράμμα. Δηλαδή, στη δική μας την περίπτωση, είναι το χ. Γνωστοί είναι οι αριθμοί. Όταν ένας αριθμός από μπροστά του δεν έχει πρόσημο, πάντα θεωρείται ότι είναι το συν από μπροστά του. Όταν λέω από μπροστά του, εννοώ σε αυτό εδώ το σημείο. Λοιπόν, ωραία, ας χωρίσουμε γνωστούς από γνώστους. Ποιο είναι το σύνορο της εξίσωσης? Το ίσον. Ωραία. Πρέπει λοιπόν να στείλουμε αυτό το συν 2 να πάει από την άλλη μεριά, δηλαδή να αλλάξει μέλος. Πώς θα το καταφέρουμε αυτό? Με έναν εύκολο τρόπο, με έναν εύκολο κανόνα, έχουμε στο μυαλό μας ότι όταν μετακινούμε κάτι, είτε μετά το ίσον, είτε πριν το ίσον, πρέπει να το αλλάξουμε οπωσδήποτε πρόσημο. Οπότε, το χ το αφήνουμε στη θέση του, δεν αλλάζει, γιατί δεν το κουνήσαμε, βάζουμε το ίσον, το 5 το αφήνουμε όπως είναι, δεν το κουνήσαμε, γι' αυτό το λόγο, και το συν 2 θα πάει από την άλλη μεριά, οπότε αφού πρέπει να αλλάξει πρόσημο, θα γίνει μείον 2. Και κάνει χ ίσον 3. Πάμε να δούμε κάποιο άλλο παράδειγμα. Έχουμε άλλο ένα παράδειγμα που λέει χ και 7 ίσον 5. Ωραία. Στο δημοτικό θα σκεφτόμασταν τι αριθμός θα μπορούσε να είναι το χ, ο οποίος πρέπει να προσθεθεί με το 7 και να κάνει 5. Θα πρέπει να είναι κάποιος αρνητικός αριθμός. Αρνητικούς αριθμούς δεν είχαμε στο δημοτικό, οπότε εδώ πέρα υπάρχει ένα θεματάκι. Έχουμε όμως στο γυμνάσιο αρνητικούς αριθμούς. Οι αρνητικοί αριθμοί ουσιαστικά είναι μία αφαίρεση, έτσι, δεν είναι τίποτα άλλο. Λοιπόν, στη δική μας εδώ την περίπτωση. Πάμε με την ίδια λογική, θέλουμε να χωρίσουμε γνωστούς από γνώσους. Ωραία, ποιος είναι ο άγνωστος? Το χ, το κρατάμε. Χ, ίσον. Ποιο θα μετακινήσω? Αφού θέλω να απομονώσω το χ, θα πρέπει αυτό το 7 να πάει από την άλλη μεριά. Πάει εδώ. Ωραία, πώς θα γίνει αυτό? Είναι 5, τι πρόσημο έχει το 7 συν 7. Άρα από την άλλη μεριά που θα το στείλω θα γίνει μείον 7. Άρα εδώ έχουμε να κάνουμε την πράξη 5 μείον 7. 5 μείον 7. Στην πρώτη γυμνασίου μαθαίνουμε πώς να κάνουμε πράξεις με θετικούς και αρνητικούς αριθμούς. Τώρα στη δική μας την περίπτωση το 5 μείον 7 είναι ουσιαστικά συν 5 μείον 7. Πρέπει να το σκέφτεστε ως εξής. Ένας εύκολος τρόπος τέλος πάντων που εγώ λέω. Μπορείτε να κάνετε με βάση αυτά που ξέρουμε ήδη το 5 μείον 7. Γίνεται αυτή η αφαίρεση. Με βάση τις γνώσεις του δημοτικού, όχι. Δεν γίνεται αυτή η αφαίρεση. Ποια αφαίρεση όμως γίνεται? Το 7 μείον 5. Ωραία. 7 μείον 5 πόσο κάνει? 2. Και αφού έκανα την αντίθετη πράξη, πρέπει να βάλω και το αντίθετο πρόσημο του 2. Αφού το αποτέλεσμα έβγαινε συν 2, το αντίθετο του είναι μείον 2. Άρα το αποτέλεσμα εδώ είναι χ ίσον μείον 2. Αυτά.